Εγώ έχω μάθει ότι το κάθε έργο, ανεξάρτητα αν είναι μικρό ή μεγάλο, από πίσω πρέπει να κρύβεται συναίσθημα. Αν κρύβεται φιλοδοξία, συναίσθημα, να φτιάξεις κάτι όμορφο και μεγάλο, ακόμα και, τι να σου πω, ακόμα και ένα μικρό πραγματάκι να θες να κάνεις, θα το κάνεις ωραίο. Είμαι διευθυντής πληροφορικής στη Mevgal, εργάζομαι στην εταιρεία από το 1996, σχεδόν 30 χρόνια. Από το 2007 έχω την ευθύνη της διεύθυνσης πληροφορικής και όλων των έργων τα οποία είτε άμεσα είτε έμεσα απαιτούν την συνδρομή και τη βοήθεια της πληροφορικής σε όλο τον οργανισμό της Mevgal. Ψάχναμε κάποιον συνεργάτη ο οποίος να είναι εξειδικευμένος στο κομμάτι της δημιουργίας ενός πόρταλ. Δεν είχαμε ξανασχοληθεί με αυτό το τομέα ξανά και άρχισα να μπαίνω σε διάφορες ιστοσελίδες μεγάλων οργανισμών και να προσπαθώ να βρω ποιος κρύβεται πίσω από τη δημιουργία της ιστοσελίδας. Και θυμάμαι ότι την έτσι τη βρήκα έτσι. Τη βρήκα μέσα από τη σελίδα του My Market, αν δεν κάνω λάθος, και αποφάσισα να επικοινωνήσω μαζί σας γιατί μου άρεσε και αισθητικά αλλά και λειτουργικά ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσε η ιστοσελίδα. Ήταν αρκετά κοντά σε αυτό το οποίο φιλοδοξούσα, είχα στο μυαλό μου να στήσουμε και στη δικιά μας την επιχείρηση. Η πρώτη μας επικοινωνία ήταν εξαιρετική. Ένιωσα ότι υπήρξε ένα πραγματικό ενδιαφέρον για το έργο, ότι πραγματικά οι ερωτήσεις που γίνονταν για να κατανοήσετε το βαθμό στον οποίο θέλουμε να υλοποιήσουμε κάτι και όχι απλά για να τελειώσει ένα τυπικό τηλεφώνημα. Αυτή η εντύπωση διατηρήθηκε και αυξήθηκε και στις επόμενες επαφές που είχαμε και σε συνδυασμό και με το κόστος το οποίο ήταν στα πλαίσια που φανταζόμασταν και εμείς ότι θα κοστίσει ένα τέτοιο έργο, συνετέλεσε στο να αποδεχθούμε την πρόταση η οποία μας έγινε και να ξεκινήσουμε μαζί σας. Το έργο πήγε πάρα πολύ καλά. Τολμώ να πω πήγε καλύτερα από ό,τι περίμενα. Τα χρονοδιαγράμματα τηρήθηκαν έτσι όπως τα είχαμε συμφωνήσει. Έγινε μια πάρα πολύ καλή ανάλυση του έργου. Νομίζω ότι βοηθήσαμε ο ένας τον άλλον στο να καταλάβουμε τις ανάγκες και εμείς να εξηγήσουμε, εσείς να προτείνετε τις τεχνολογικές λύσεις που θα απαντούσαν στις απαιτήσεις και τελικά να καταλήξουμε σε ένα άρτιο και πολύ όμορφο αποτέλεσμα, κάτι το οποίο πιστοποιείται και από τους πελάτες μας οι οποίοι είναι χρήστες της πλατφόρμας και οι οποίοι έχουν ενθουσιαστεί από τη φιλικότητα και την αμεσότητα με την οποία μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Το κόστος ήταν αυτό που είχε προϋπολογιστεί, δεν υπήρχαν ούτε κρυφά κόστη, ούτε εκπλήξεις, ούτε κάτι το οποίο να μας ξαφνιάσει ή να αλλάξει τον προγραμματισμό μας και νομίζω ότι ολοκληρώθηκε πάρα πολύ καλά. Ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή η μέρα που πέρα από τις δικές μας δοκιμές βάλαμε τον πρώτο μας πελάτη να βάλει την παραγγελία του. Είχαμε αρκετή αγωνία να δούμε κατά πόσον θα του αρέσει αυτό το οποίο θα κάνει σε σχέση με μια διαδικασία την οποία καθημερινά επαναλάμβανε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Πήραμε κουράγιο γιατί το feedback ήταν εξαιρετικά θετικό. Το ίδιο επαναλήφθηκε και στους υπόλοιπους πελάτες οι οποίοι ακολούθησαν τη διαδικασία του onboarding και φτάσαμε στο σημείο τώρα να έχουμε καλύψει όλους τους πελάτες που είχαμε βάλει σαν στόχο για την πρώτη φάση του έργου και να μελετούμε την επέκτασή του και σε μια επόμενη ομάδα πελατών. Σαφώς λοιπόν θα σύστηνα την στούντιο, σαφώς και θα μετέφερα σε κάθε πιθανό νέο πελάτη σας τις εμπειρίες που αποκομίσαμε σαν οργανισμός από τη συνεργασία μας μαζί σας και συνεχίζουμε να αποκομίζουμε διότι έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία οποτεδήποτε προκύπτει κάποιο νέο αίτημα ή κάποια νέα ανάγκη. Νομίζω ότι οι πελάτες που σας ταιριάζουν πρέπει να είναι φιλόδοξοι όπως και εσείς, πρέπει να είναι άνθρωποι που παθιάζονται με αυτό που κάνουν όπως και εσείς, πρέπει να είναι άνθρωποι που αναζητούν την καινοτομία και τους νέους τρόπους προσέγγισης των πελατών τους όπως είστε και εσείς
για να μπορέσουν να ταιριάξουν τα χνότα σας που λένε και να υπάρξει το καλύτερο αποτέλεσμα. Εγώ έχω μάθει ότι το κάθε έργο, ανεξάρτητα αν είναι μικρό ή μεγάλο, από πίσω πρέπει να κρύβεται συναίσθημα. Αν κρύβεται φιλοδοξία, συναίσθημα, να φτιάξεις κάτι όμορφο και μεγάλο, ακόμα και, ακόμα και ένα μικρό πραγματάκι να θες να κάνεις, θα το κάνεις ωραίο. Οπότε το μεράκι που λέμε, και είναι μια λέξη που δύσκολα μεταφράζεται στα αγγλικά, το μεράκι είναι μεγάλη υπόθεση και εγώ χαίρομαι γιατί σε εσάς συνάντησα μεράκι και πιστεύω να το αντιληφθήκατε και από τη δικιά μας τη μεριά.